έκανες. Αυτό εκεί. Το είδα τι έκανες. 6 φύλλα δεν βγάλαμε. 6 φύλλα έβαλα Είδα πάνω. τι έκανες. 6 φύλλα έβαλα πάνω. Δημήτρη, είδα τι έκανες. Έβγαλε 6 φύλλα, που σταμάτησε τα 6 φύλλα, 6 εκεί. φύλλα έβαλα πάνω. Αυτό εκεί βάλτε εκεί. Πού? Εκεί. Εδώ, 1, Αυτό εκεί. 2, Αυτό εκεί βάλτε. 3. Θα βάλω κι εγώ. Είδα τι έκανα, θα σου πω Θα συνέχεια. βάλω κι εγώ. Τι έκανες βρε? Είδε εκεί που το έβαλε το χαρτί, είδε το άλλο το που πάνω ποτέ. Εδώ τι έκανα εγώ τώρα. Εκεί που έβαλε το αυτό, είδε ποιο ήταν το άλλο. Πάρε αυτό εκεί εδώ. Δεν το βρήκα. Όχι, πώς δεν το βρει, αφού... Πάρε αυτό εκεί εδώ. Κοίταξε, εκεί που έβαλε το αυτό που είπες... Κάτσε να το δει κάμερα. Το φωτογραφίζει. Πάρε το θες. Το μάτι που το έβαλε, και ήταν από πάνω. Και έβαλε από πάνω. Και αυτά τα δυο χαρτιά είναι μαζί. Και ξέρει το ένα... Ποια μαζί μου ρε. Ποια μαζί. Ποια μαζί. Να. Ποια μαζί. Ορίστε. Μαζί είναι εσύ τώρα. Ναι. Ορίστε. Γιατί αυτό, αφού το βάλεις εκεί Μαζί, το να, χαρτί, ορίστε. το Θα κοίταξες. σπάει τα φύλλα. Λες μαζί. Ναι, το κοίταξες καλά. Ορίστε. Λες μαζί. Θα σπάει τα Γιατί φύλλα. το κοίταξες όπως Ορίστε. είναι. Λες μαζί. Να. Μαζί. άντε. Τώρα που πήγε. Ορίστε. Λες μαζί. Αϊ βρες το ζήτημα. Ποιο, λάθος. Δεν ήταν αυτό. Αυτό ήταν. Ναι, τώρα.